Πλανήτες και μυθολογία. Πάμε να μάθουμε τους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος, οι οποίοι συντροφεύουν τη γη μας στο ταξίδι της γύρω από τον ήλιο. Ο ήλιος είναι αστέρας του ηλιακού συστήματος και το λαμπρότερο σώμα του ουρανού. Είναι τόσο φωτεινός ώστε δεν επιτρέπει κατά τη διάρκεια της ημέρας σε άλλα ουράνια σώματα να εμφανίζονται. Όλοι οι πλανήτες περιστρέφονται σε τροχές γύρω από αυτόν. Ο ήλιος πήρε το όνομά του από το θεό Απόλλωνα, ο οποίος είναι δίδυμος αδελφός της Άρτεμις και γιος του Δία και της Λιτούς. Οι αρχαίοι Έλληνες φανταζόταν τον ήλιο σαν ένα νέο που είχε στο κεφάλι του ένα στραφτερό φωτοστέφανο. Οδηγούσε το χρυσό του άρμα, το οποίο έσαιναν 4 φτερωτά άλογα. Κάθε πρωί ξεκινούσε το ταξίδι του στον ουρανό από την Ανατολή και κατέληγε αργά το απόγευμα στη Δύση. Το ηλιακό μας σύστημα αποτελείται από τον ήλιο και 8 πλανήτες. Ο Ερμής, η Αφροδίτη, ο Άρης, ο Δίας, ο Κρόνος, ο Ουρανός και ο Ποσειδώνας. Πώς πήραν όμως τα ονόματά τους οι πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος? Όλοι τους έχουν ονόματα θεοτήτων, οι οποίες προέρχονται από την αρχαία Ελλάδα. Πάμε να τους δούμε έναν. Ο Ερμής, ο ταχυδρόμος των θεών. Ο πιο κοντινός πλανήτης στον ήλιο είναι ο Ερμής. Ονομάστηκε έτσι προς τιμή του ελληνικού θεού Ερμή, γιος του Δία και μιας από τις κόρες του Άτλαντα, της νύμφης Μέας. Όπως και ο θεός Ερμής μετέφερε πολύ γρήγορα τα μηνύματα των θεών, έτσι και ο πλανήτης με το όνομά του είναι ο πιο γρήγορος στο ηλιακό μας σύστημα και αυτό ήταν κάτι που σίγουρα οι αρχαίοι Έλληνες το παρατήρησαν. Ο Ερμής ολοκληρώνει την περιστροφή του γύρω από τον ήλιο σε μόλις 88 ημέρες, ενώ κινείται γρηγορότερα από τους υπόλοιπους πλανήτες. Η Αφροδίτη. Ο πλανήτης αυτός ονομάστηκε έτσι λόγω της έντονης λάμψης και της ομορφιάς του, όπως ακριβώς η θεά Αφροδίτη, η θεά της αγάπης και της ομορφιάς. Είναι φανερό ότι ο όμορφος και λαμπερός αυτός πλανήτης δεν θα μπορούσε να έχει άλλο όνομα πέρα από αυτό της θεάς Αφροδίτης. Η Γη. Η Γη είναι ο μοναδικός πλανήτης που γνωρίζουμε ότι υπάρχει ζωή. Έχει φυσικό δορυφόρο, τη σελήνη. Η λέξη Γη προέρχεται από το όνομα της αρχαιοελληνικής θεάς Γαία. Η Γαία προϋπήρχε με τον έρωτα και το χάος στη δημιουργία του κόσμου. Γέννησε τον ουρανό, τα όρη και τον πόντο. Η θεά της νύχτας, η σελήνη. Η σελήνη είναι ο μοναδικός δορυφόρος της Γης. Βρίσκεται πιο κοντά στον πλανήτη μας και γι' αυτό έχει παρατηρηθεί και μελετηθεί καλύτερα από όλα τα άλλα ουράνια σώματα. Αντανακλά το φως του ήλιου και φωτίζει τις νύχτες στον πλανήτη μας. Στη μυθολογία η σελήνη είναι η κόρη του Τιτάνα Υπερίωνα και της Τιτανίδας Θείας. Είναι αδελφή της Αυγής και του ήλιου, ο οποίος την φωτίζει πάντα φανερώνοντας την αδελφική του αγάπη. Ο Άρης, ο κόκκινος πλανήτης. Είναι ένας πλανήτης που έχει κόκκινο χρώμα λόγω της χημικής του σύστασης, το οποίο οι αρχαίοι Έλληνες θεώρησαν πως συμβολίζει το αίμα του πολέμου. Έτσι του έδωσαν το όνομα του Άρη, του θεού του πολέμου. Ο Δίας, κυρίαρχος στους θεούς και στον ουρανό. Ο γίγαντας του πλανητικού μας συστήματος. Αν και τόσο μακριά από τη Γη, ξεχωρίζει στον νυχτερινό ουρανό με το λαμπερό του φως. Αυτή η μεγαλειώδης εμφάνισή του, ακόμα και με γυμνό μάτι, οδήγησε τους αρχαίους Έλληνες να δώσουν το όνομα του Δία. Ο Δίας είναι ο θεός του ουρανού, του κεραυνού, της βροντής, του νόμου, της τάξης, της δικαιοσύνης και της φιλοξενίας. Είναι ο βασιλιάς όλων των θεών. Ο Κρόνος, ο αργοπορημένος. Βρίσκεται σε πιο μακρινή απόσταση από τη Γη και φαίνεται πως κινείται πιο αργά από τους υπόλοιπους πλανήτες, τους οποίους μοιάζει να παρακολουθεί από μακριά. Οι αρχαίοι Έλληνες τον ονόμασαν Κρόνο, που κατά τη μυθολογία ήταν Τιτάνας και πατέρας του Δία. Η λέξη Κρόνος συνδέεται με τη λέξη χρόνος.
και μεταξύ άλλων ο Κρόνος είναι πιθανό να θεωρούνται διαχειριστής του χρόνου και των εποχών. Ο Κρόνος είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος πλανήτης του ηλιακού συστήματος, αλλά είναι ίσως και ο πιο χαρακτηριστικός αφού είναι περιτριγυρισμένος από γιγάντια δαχτυλίδια. Ο Ουρανός. Το όνομα Ουρανός το πήρε προς τιμήν του πατέρα του Κρόνου και κυρίου του Ουρανού. Κατά την ελληνική μυθολογία, ο Ουρανός ήταν πατέρας του Κρόνου και παππούς του Δία. Ο πλανήτης Ουρανός είναι ένας από τους απομακρυσμένους πλανήτες και έχει χρώμα μπλε όπως ο ουρανός. Ο Ποσειδώνας, ο θαλασσινός πλανήτης. Λόγω της μπλε απόχρωσής του, όπως ακριβώς και ένας ωκεανός, τον ονόμασαν Ποσειδώνα προς τιμήν του θεού της θάλασσας. Ο Ποσειδώνας είναι ο θεός της θάλασσας που κρατάει την τρίαινα στο χέρι του. Ο μη πλανήτης Πλούτονας. Το όνομα Πλούτονας το πήρε προς τιμήν του αρχαίου Έλληνα θεού του κάτω κόσμου. Αυτός ο μικρός πλανήτης κάλυπτε από σκοτάδι και πολύ κρύο. Ο μεγαλύτερος δορυφόρος του είναι ο Χάροντας, ενώ σε τροχιά γύρω του βρίσκονται επίσης η Νύχτα, η Ύδρα και ο Κέρβερος. Το όνομά του το πρότεινε η 11χρονη μαθήτρια Βενετία Μπάρνεϊ από την Οξφόρδη, η οποία έχει μεγάλη αγάπη στην ελληνική μυθολογία. Ευχαριστούμε το 7ο Νηπιαγωγείο Ιωαννίνων για την ιδέα. Αν σας άρεσε το βίντεό μου, κάντε ένα like και ένα subscribe. Ευχαριστώ.